Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το απόγευμα πραγματοποίησαν εκδήλωση διαμαρτυρίας έξω από το Προεδρικό. Εκδίδες Mazda RX με μηχανή τύπου Βάνκελ στάθμευσαν το απόγευμα τα οχήματά τους έξω από το Προεδρικό, εκφράζοντας έτσι την αντίδρασή τους στην απόφαση του Τμήματος Οδικών Μεταφορών να αυξήσει κατά πολύ τα τέλη κυκλοφορίας των οχημάτων τους. Και αυτή η απόφαση, εάν τελικά περάσει, θα επισύρει ένα δεκαπλασιασμό των τελών άδειας κυκλοφορίας που πληρώνουμε ετησίως. Δηλαδή, από 54 ευρώ που πληρώνουμε σήμερα, κάθε έτος, θα πρέπει να καταβάλουμε το ποσό των 514 ευρώ και σε μερικές περιπτώσεις κάποιοι ιδιοκτήτες έχουν λάβει επιστολή η οποία λέει να πληρώνουν 595 ευρώ. Πιστεύω ότι τουλάχιστον για τα άτομα τα οποία ήδη έχουν αγοράσει RX-8 με τα δεδομένα που η ίδια η κυβέρνηση έχει δώσει για αυτών των αυτοκινητών, πρέπει να απαλλαχθούν από την αυξημένη φορολογία και να ισχύει η παλιά. Από τα νέα δεδομένα επηρεάζονται περισσότεροι από 800 ιδιοκτήτες. Από ό,τι έχουμε μιλήσει με τα παιδιά, κανείς δεν προτίθεται να ανανεώσει την άδεια κυκλοφορίας. Ο Διευθυντής του Τμήματος Οδικών Μεταφορών, Σωτήρης Κολέτας, δήλωσε στο ΡΙΚ ότι αυτό προκύπτει μέσα από οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σύμφωνα με την οποία το 13 με περιστροφικό κινητήρα θεωρείται ισοδύναμο με 26 με κινητήρες με πιστόνια. Ως αποτέλεσμα, θεωρείται διπλάσιος ο κυβισμός των συγκεκριμένων αυτοκινήτων. Εξήγησε επίσης ότι λήφθηκε δεύτερη γνωμάτευση του νόμου από την νομική υπηρεσία για να διαπιστωθεί κατά πόσο μπορούν να διαφοροποιηθούν τα τέλη για τα εγκεκριμένα αυτοκίνητα. Κάλεσε επίσης τους ιδιοκτήτες των λόγω οχημάτων να ανανεώσουν τις άδειες κυκλοφορίας τους, διαβεβαιώνοντάς τους ότι θα πάρουν πίσω τα χρήματά τους σε περίπτωση που εξαιρεθούν τελικά της απόφασης. Ξέρουν όλα τα οχήματα που κινούνται εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συνολικά επηρεάζονται γύρω στους 900 κατόχους τέτοιων οχημάτων ανά το Παγκύπριο. Σήμερα 100 από αυτούς βρέθηκαν εδώ έξω από το Προεδρικό και απέκοψαν ως ένδειξη διαμαρτυρίας μία λωρίδα κυκλοφορίας σε κάθε κατεύθυνση. Εάν δεν πριτανεύσει η λογική, θεωρώ ότι θα πρέπει να πάμε στη προσφυγή. Πρώτα πάμε στο ανώτατο δικαστήριο και ανάλογα με την απόφαση του ανώτατου δικαστηρίου μπορεί να αποφασιστεί η περαιτέρω πορεία. Όπως δηλώνουν, αναγνώριζαν από την αρχή ότι η άδεια κυκλοφορίας τους θα κόστιζε πέραν των 500 ευρώ, δεν θα προέβαιναν στην αγορά του συγκεκριμένου μοντέλου. Στους παραδόθηκαν 6 καφέας και ανοιχτωτικό μηχάνημα. Στο ανώτατο δικαστήριο.